Ένας μύθος για το χρυσάνθεμο. Η ζωή του Γιώσιρο, του αγοριού από την Ιαπωνία, κρέμονταν από μια κλωστή που είχε φθαρεί. Κανείς δεν ήταν σε θέση να βρει το ξέφτισμα για να μπορέσει να τη γνέσει και να τον κρατήσει στη ζωή. Μέρα τη μέρα βυθιζόταν όλο και περισσότερο σε μια ανάγνωστη αρρώστια. Όλου του κόσμου τα γιατρικά του φέραν, μα δεν έκαμαν τίποτα. Έσβηνε η ζωή του. Χάνονταν στο θρώισμα των φίλων ιστορίες που του έλεγε η Έμικο, η μητέρα του. Για τις γενιές των σαμουράι, τις ανθισμένες κερασιές και το χιόνι που απεκάθερε το ιερό βουνό. Έσβηναν από το νου τα γέλια και τα παιχνίδια τους, τα τραγούδια και οι καληνύχτες τους. Το στερνοκέρι σιγά σιγά σκεπάστηκε με την κουβέρτα του φθινοπόρου και καθώς τα πρώτα φύλλα αποχαιρετούσαν τα κλαδιά, ψιθύρισαν, λέει, μιαν είδηση. Ο Σατόρου, ο γέροντας που γνώριζε όσα ποτέ δεν είδε και έβλεπε όλα αυτά που θα ήθελες να ξέρεις, μετά από μεγάλο ταξίδι επέστρεψε και πάλι στην καλύβα του. Η τελευταία ελπίδα της Έμικο αγκιστρώθηκε από το νέο. Αυτό το φθινόπωρο θα ήταν η άνοιξη που αβάσταγα προσδοκούσε. Έτσι ξεκίνησε να πάει να τον βρει. Πέρασε οριζόνες, μα ούτε που τους κοίταξε. Μονοπάτια περπάτησε ανάμεσα από δέντρα ψηλά, μα ούτε που σήκωσε τα μάτια της να τα δει. Το ποτάμι ακολούθησε, μα ούτε που τ' άκουσε. Η φύση την δοκίμασε, μέτρησε την υπομονή, μέτρησε το κουράγιο της, λογάριασε το θάρρος της, μα πιο πολύ απ' όλα υπολόγισε την αγάπη για το γιο της. Και να που η Έμικο στεκόταν μπροστά στην καλύβα του Σατόρου. Ο γέροντας ήταν καθισμένος στο σκαλί. Πίσω από τη μακριά γενιάδα του σαν ακουγότανε ψιθυριστά μια προσευχή. Την κοίταξε με βλέμμα γαλήνιο, θαρής και την περίμενε. Την καλωσόρισε. Της είπε να περάσει μέσα να ξαποστάσει κι ύστερα να του πει τι ήταν αυτό που τη βασάνιζε και την οδήγησε στην πόρτα του. Η Έμικο πέρασε μέσα στην καλύβα και έκατσε δίπλα στη φωτιά. Με λυγμό που της έπνιγε τα λόγια, άρχισε να λέει στο γέροντα για το μονάκριβό της γιο και την αρρώστια που τον είχε βρει. Ο γέροντας την άκουγε με μεγάλη προσοχή, μα δυστυχώς δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Στο μόνο που μπορούσε να βοηθήσει ήταν να της πει πόσο χρόνο είχε ακόμη το παιδί της για να ζήσει. Της είπε λοιπόν να πάει ως το δάσος και να του φέρει ένα χρυσοκίτρινο λουλούδι, ένα χρυσάνθεμο δηλαδή. Και έπειτα αυτός μετρώντας τα πέταλα του λουλουδιού θα της έλεγε για πόσο καιρό θα ζούσε ο γιος της. Η Έμικο με τη θλίψη να γέρνει τους ώμους της ξεκίνησε για το δάσος. Τα βήματά της ήταν αργά. Τα μάτια της βουρκωμένα και η σκέψη της ήταν πίσω στο γιο της. Ώσπου αντίκρισε ένα θάμνο με χρυσάνθεμα. Έσκυψε και έκοψε ένα, μα αυτό είχε μόνο 5 πέταλα. Μόνο 5 μέρες δηλαδή του είχαν απομείνει. Ήταν αδύνατο να το δεχτεί. Και πριν η απελπισία σκοτεινιάσει τη σκέψη της, η ελπίδα φώτισε το νου της. Κρατώντας το άνθος στα χέρια της, άρχισε να χωρίζει τα πέταλά του σε λεπτότερα πέταλα και πιο λεπτά κι άλλο πιο λεπτά, ώσπου το λουλούδι είχε πια αμέτρητα πέταλα. Και όταν τέλειωσε, έτρεξε γρήγορα στην καλύβα του Σατόρου. Με την ανάσα της σωσμένη, του έδωσε το λουλούδι και εκείνος άρχισε να μετρά τα πέταλα.
και μετρούσε και μετρούσε και τελειωμό δεν είχαν. Τότε ο γέροντας την κοίταξε με μάτια χαμογελαστά και της είπε ό,τι η καρδιά της λαχταρούσε. Μπορεί ο ίδιος να μην γνώριζε ποια ήταν η αρρώστια και ποιο το γιατρικό, όμως ήξερε πως ο Γιώσυρο θα ζούσε για πολλά χρόνια. Όλη η πίκρα, όλη η στενοχώρια και ο καημός σβήστηκαν με μιας. Η Έμικο, αφού ευχαρίστησε το Σατόρου, με βήματα ανάλαφρα πια πήρε το δρόμο της επιστροφής. Χαμογέλασε βλέποντας τους οριζόνες. Χαιρέτησε τα πανύψηλα δέντρα και σιγοτραγούδησε μαζί με το ποτάμι. Φτάνοντας στο σπίτι της, είδε το Γιώσυρο να την περιμένει υγιής και χαρούμενος. Δεν υπήρχε αρρώστια, ούτε πόνος, μόνο ευτυχία. Και από ό,τι έχουν πει αυτοί που ξέρουν, ο Γιώσυρο έζησε πολλά χρόνια. Και η φύση, για να τιμήσει την αγάπη της μάνας, χάρισε στα χρυσάνθεμα πολλά πέταλα.